Έχω χάσει κάθε καράβι που πηγαίνει προς την Ήλιδα. Πρέπει οπωσδήποτε να βρω έναν τρόπο για να ταξιδέψω. Καλημέρα γέροντα. Είμαι ο Τρίτονας, ο γιος του Μήλωνα. Πώς πάει το ψάρεμα? Αυτά τα δολώματα που πήρα είναι άχρηστα. Ψαρά, έχω ένα πρόβλημα. Έχω χάσει το καράβι για την Ήλιδα. Ακούς? Τίποτα δεν θα πιάσω σήμερα. Πώς την έπαθα εγώ έτσι? Αυτό το πράγμα μέσα στον κουβά βρωμάει. Αν ήμουν ψάρι, ούτε που θα το πλησίαζα. Ένα χαρτί με σκουλίκια για δόλωμα. Ένα κομμάτι δίχτυ. Αναρωτιέμαι αν ο κολοσσός της Ρόδου είναι όλος φτιαγμένος από μπρούτζο. Τέλεια δολώματα. Μπράβο βρε παλικάρι μου. Πού τα βρήκες? Τώρα μάλιστα. Από μένα ό,τι επιθυμεί η καρδιά σου. Έχω χάσει το καράβι για την Ήλιδα. Μήπως γνωρίζεις που μπορώ να βρω ένα μέσο για να ταξιδέψω? Πρέπει να φτάσω οπωσδήποτε στην Ολυμπία και γρήγορα. Λοιπόν, θα βρεις τον Μπαρμπατιμόδημο. Είναι ξυλουργός. Έχει μια καλύβα εκεί πέρα στην παραλία. Αυτός έχει ένα γερόσκαρι. Θα σε βοηθήσει. Είναι χρυσή καρδιά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή ψαριά. Για να δούμε. Πού βρίσκεται η καλύβα του Μπαρμπατιμόδημου? Ένα σφυρί. Ένα πινέλο. Αυτό το μάτι ξέβαψε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Καλημέρα Μπαρμπατιμόδημε, είμαι ο Τρίτον, ο γιος του Μήλωνα. Χρειάζομαι ένα καράβι για να πάω στην Ήλιδα. Θα με βοηθήσεις? Ποιο καράβι? Εννοείς αυτή τη βάρκα εκεί έξω? Αν θέλεις μπορείς να την πάρεις. Και αυτό γιατί γνωρίζω τον πατέρα σου. Είστε περιβόητη οικογένεια και καλοί αθλητές. Θέλω όμως να μου κάνεις μια χάρη. Έχω χάσει 4 εργαλεία και θα ήθελα, αν μπορείς, να μου τα βρεις. Βεβαίως, αμέσως. Και ευχαριστώ πολύ για τη βάρκα. Ένα τσιγκέλι. Μια τανάλια. Ένα κοφτερό πριόνι. Αλλά τι να το κάνω? Ένα πανί με 4 καρφιά.
Α, τρεχούμενα ύδατα. Ένα φλασκί για νερό. Δυστυχώς άδειο. Ας μην απομακρυνθώ καλύτερα. Α, τρεχούμενα ύδατα. Πρέπει να φάω κάτι για να πάρω δυνάμεις. Τέτοια ώρα δεν έχω καμία όρεξη να βραχώ. Ωραία φαίνεται το λιμάνι από εδώ.